Καλημέρα, παιδιά. Ίντσο εδώ. Πώς είστε, τι κάνετε? Αυτή τη στιγμή εγώ κάνω edit το βίντεο της χθεσινής μέρας και σήμερα το ανέβασα λίγο πιο αργά. Διότι εχθές δεν πρόλαβα να το κάνω edit και ήταν αρκετά μεγάλο. Και ο φωτισμός του προηγούμενου βίντεο, δηλαδή στο χθεσινό σας, μ' άρεσε πάρα πολύ. Και αυτός ο μυντός καιρός βοηθάει πάρα πολύ στον φωτισμό. Διότι είναι αυτός ο λευκός φωτισμός που δείχνει το δέρμα σου πολύ ωραία. Σε 15 λεπτά ακριβώς έχω μάθημα, οπότε δεν προλαβαίνω να κάνω πολλά πράγματα. Θα προσπαθήσω να ανεβάσω το χθεσινό vlog πριν τις 8. Ξέρω είναι πολύ αργά, αλλά δεν έχω άλλη επιλογή. Πάω να συνεχίσω το edit. Τι έγινε μόλις τώρα? Και μια χαρά με βόλεψε αρκετά. Είναι 1:40, μόλις επέστρεψα, διότι η καθηγήτρια έλειπε. Δεν έχει ξαναλείψει ποτέ. Μία φορά έτυχε και έτυχε την ημέρα που δεν έχω τελειώσει το βίντεο. Ωραία, οπότε ήρθε η ώρα να πάμε να κάνουμε edit. Αυτή τη στιγμή δεν έχω κανένα τρίποδο και θέλω να δω πώς φαίνομαι, ξέρω εγώ, τα κρατάω με το χέρι μου κατευθείαν την κάμερα. Αν είμαι καλά, με βολεύει αυτό γιατί πολλές φορές π.χ. δεν μπορώ να βγάζω κάποια πλάνα γρήγορα. Και αν μπορώ να τα βγάζω έτσι, πολύ κουμπλέ. Δεν είναι ότι δεν το έχω σκεφτεί, απλά με το μικρόφωνο υπήρχε πρόβλημα. Δηλαδή, όταν κράταγα την κάμερα και κούναγα το χέρι μου, ξέρω εγώ, έπιανε οποιονδήποτε θόρυβο και ήταν χάλια. Αλλά τώρα, εφόσον το μικρόφωνο είναι external, πιστεύω πως θα είναι όλα κομπλέ. Μόλις είδα το βίντεο που έβγαλα μόλις τώρα και η φωτεινότητα είναι τέλεια. Ποιο λόγο στα τελευταία βίντεο είναι τόσο καλή φωτεινότητα? Δεν ξέρω. Για κάποιο λόγο μου αρέσει αυτή η ανάλυση αυτή τη στιγμή. Δηλαδή η ανάλυση είναι πολύ πιο καλή από πριν. Λογικά είμαι φοκαρισμένος, εύχομαι, δεν πειράζει. Αν δεν είμαι, δεν πειράζει. Και πάλι βάλω τη σκηνή. Και αυτές οι λάμπες εδώ ηχθορείου είναι τέλειες για βίντεο. Θα ήθελα να πάρω λάμπες ηχθορείου για το δωμάτιο μου, δεν κάνω πλάκα. Αν δεν είχα ήδη τα φώτα που είχα. Ενώ στη ρόμπο. Ωραία, πάω να τελειώσω το edit για να έχει τόσο πιο γρήγορα γίνεται το χθεσινό βίντεο. Did I have to fondle to get my very own movie? I can't tell you, but it does rhyme with Pulverine. It's got a nice pair of smooth criminals going on that. Anyway. Τα μαλλιά μου είναι για το βίλο. Το ωραίο τρόπο που διορθώθηκε το πρόβλημά μου, θέλω να σας ενημερώσω για κάτι που έγινε πριν 10 λεπτά ακριβώς. Και η ώρα είναι 12:03 το βράδυ. Μόλις έχω γράψει 24 λεπτά από τις ερωτήσεις που μου είχατε κάνει και το μικρόφωνο ήταν κλειστό. Οπότε σήμερα, παιδιά, θα απαντήσω κάποιες ερωτήσεις σας. Αν και δεν θα είναι πολλές, διότι είναι πολύ αργά και αύριο έχω σχολείο και πρέπει να κάνω και edit το βίντεο. Και η πρώτη ερώτηση είναι από τον English Dogman. Yo, τι router έχεις? Αρχικά μένω στο κολέγιο, οπότε το ίντερνετ είναι αυτό που μου παρέχει το κολέγιο, αν και είναι πολύ καλό. Πολύ καλύτερο από της Ελλάδας. Άρα δεν μπορώ να σου απαντήσω τι εταιρεία έχουν, απλά εγώ πιάνω ίντερνετ. Και η επόμενη ερώτηση είναι από τον Λεμονάκης που λέει: The Insta, θέλω να σε ρωτήσω πώς αποφάσισες να πας Αγγλία και αν ήταν δύσκολη η προσαρμογή. Εφόσον έχω ζήσει αρκετά χρόνια στο εξωτερικό, αν και ήμουν μικρός. Γενικά όλο αυτό το εξωτερικό θέμα και το λοιπά, να μείνεις με τους γονείς όλη την ώρα κτλ. Μου είναι πολύ εύκολο. Οπότε γενικά μου ήταν πολύ εύκολη η προσαρμογή. Και εφόσον μου αρέσει, ακόμη πιο εύκολη. Boosted AF, πόσα upload έχεις εκεί? 24. Κάτι που η Ελλάδα δεν θα έχει ούτε σε 20 χρόνια. Στέφανος Ζορκάδης, πού μένεις? Μιας και μου την έχετε ρωτήσει πολύ αυτή την ερώτηση. Πριν λίγο καιρό έμενα σε host family. Έχω εξηγήσει πριν λίγο καιρό σε ένα βίντεο μου τι είναι host family. Και αυτή τη στιγμή είμαι στο κολέγιο. Σας έχω δείξει κάποια πλάνα από προηγούμενα vlogs να καταλάβετε πώς είναι γενικά οι χώροι κτλ. Αλλά να σας τα ξαναπάω άλλη μια φορά. Υπάρχουν διάφορα κτίρια που τα περισσότερα από αυτά έχουν 3 ορόφους. Ισόγειο πρώτος και δεύτερος. Εγώ είμαι στον πρώτο όροφο με άλλα 4 άτομα, μαζί με εμένα 5. Κάθε όροφος μπορεί να έχει 6 άτομα, αλλά εμείς είμαστε 5. Και γενικά τι μας παρέχει το κολέγιο? Μας παρέχει αυτό το δωμάτιο, να κοιμόμαστε, το μπάνιο και μια public κουζίνα που είναι ακριβώς από εδώ. Όταν λέω από εδώ εννοώ να βγεις έξω και να πας τον διάδρομο μέσα στην κουζίνα. Και αυτή την public κουζίνα μπορεί να τη χρησιμοποιούν μόνο τα άτομα που είναι αυτό το ορόφο, δηλαδή μόνο εμείς τα 5 άτομα. Οπότε θέλω λίγο να φύγει αυτό το θέμα, θέλω να καταλάβετε πώς και τι φάση τρέχει. Ακόμη μια σημείωση. 18 του μήνα πάω Ρόδο. Και πριν πάω Ρόδο, εύχομαι να έχω τραβήξει τα πλάνα που είναι για το κολέγιο και για τα σπίτια εδώ, για να έχετε ένα 100% view το τι περνάω κάθε μέρα. Επόμενη ερώτηση από τον XLinks HD και λέει: Α! Η ερώτησή μου, πόσο λένε πριν στο κλικ? Inch. The inch. Βαγγέλης P. Τι σκέφτεσαι να κάνεις αφού τελειώσει το foundation γύρω σου και ποια τα σχέδιά σου? Ποια είναι τα σχέδιά μου μετά από το κολέγιο που τελειώνει το Μάρτιο? Αρχικά για το καλοκαίρι μου θα πάω στη Ρόδο. Τι θα κάνω δηλαδή το Σεπτέμβριο, όταν εσείς αρχίζετε πάλι σχολείο? Θα πάω στην Ολλανδία για σπουδές. Επόμενη ερώτηση από τον Αντώνη TV με ρωτάει: Αγαπημένος YouTuber. Έχω πολλούς αγαπημένους YouTuber, αλλά αυτή τη στιγμή θα σου πω αυτούς που βλέπω πιο συχνά. Είναι ξένοι by the way, γιατί προσπαθώ να κρατάω αυτό το αγγλικό στυλ που είμαι εδώ για να μάθω αγγλικά. Και με τα ξένα βίντεο μαθαίνω καλύτερα αγγλικά, νομίζω. Ναι. Θα πω τους 3 που βλέπω σε καθημερινή βάση: CSG, αδερφός του KSI, καμιά φορά KSI. PewDiePie και Nigga Higa. Και από YouTube κανάλια τι με ενδιαφέρει να βλέπω, έτσι στον ελεύθερο μου χρόνο. Αυτά τα top 10, υδραυλική πρέσα και κάτι τέτοια έτσι βίντεο. Παρένθεση, ο Crazy Russian Hacker είναι τέλειος. Και γενικά όλα τα science κανάλια μου αρέσουν υπερβολικά πολύ. Και τελευταία ερώτηση για σήμερα, είναι αργά, συγγνώμη, είναι από τον Sharp Blade 12 που με ρωτάει: πόσες ώρες σου παίρνει περίπου για να κάνεις edit ένα vlog?
ήρθε η ώρα της αλήθειας. Για να κάνω edit ένα vlog θα μου πάρει από 4 μέχρι και 12 ώρες. Που αυτό καταντάει πολύ κουραστικό εφόσον το κάνω σε καθημερινή βάση. Και έχω και ενδιάμεσο σχολείο, φίλους, βόλτες και το ένα και το άλλο και πρέπει πάντα να ξενυχτάω με λίγα λόγια. Και είναι αρκετά κουραστικό. Αλλά τα πάντα για σας. Και γιατί μου παίρνει τόσο χρόνο? Διότι χρησιμοποιώ DSLR σε RAW files, τα οποία είναι, ξέρω εγώ, 60 GB. Μέχρι να περάσω στον υπολογιστή παίρνει ώρα. Μέχρι να τα βάλω στο πρόγραμμα παίρνει ώρα. Μέχρι να τα κάνω editing παίρνει πολλή ώρα. Και την περισσότερη ώρα. Μέχρι να βγάλω τις σκηνές που δεν θέλω. Μέχρι να βάλω τις σκηνές που θέλω. Μέχρι να προσθέσω πράγματα από το Photoshop που μερικές φορές δεν προλαβαίνω. Και μόνη ανταμοιβή που παίρνω είναι από εσάς, από το support σας. Οπότε το κάθε like που κάνετε, το κάθε share που κάνετε, το κάθε subscribe που κάνετε και από τα πιο βασικότερα το κάθε comment που κάνετε, αυτό μου δίνει χαρά ώστε να συνεχίσω να βγάζω βίντεο για εσάς. Και αν δεν παίρνω ανταπόκριση πίσω, χάνεται και λίγο η όρεξη και δεν είμαι τόσο ενθουσιασμένος να βγάλω το επόμενο vlog. Οπότε κάθε like που κάνετε, όπως είπα και πριν, κάθε sub που κάνετε, κάθε comment που κάνετε και κάθε share που κάνετε, τα εκτιμώ υπερβολικά πολύ. Ο νούμερο ένα τρόπος που ενημερώνω τα πάντα για το κανάλι είναι στο Facebook page. Έχω εδώ ένα link αυτή τη στιγμή, κάπου εδώ πέρα. Είναι εκεί, οπότε αν μπορούσατε να πάτε να κάνετε ένα like και να πατήσετε το κουμπί να σας έρχονται ενημερώσεις, θα με βοηθούσε πάρα πολύ και θα σας βοηθήσει και εσάς πάρα πολύ να ενημερώνεστε πρώτοι για τα νέα πράγματα που θα έχει το κανάλι. Και κάτι τελευταίο και πολύ σημαντικό. Θέλω να μου την κάνετε όλη αυτή τη χάρη. Θέλω να σταματήσετε αυτή τη στιγμή το βίντεο και να πατήσετε το καμπανάκι δίπλα από το subscribe button και να πατήσετε να λαμβάνετε ενημερώσεις. Χωρίς να το ενεργοποιήσετε αυτό, δεν υπάρχει καμία ενημέρωση σχετικά με τα βίντεο μου. Και πραγματικά, αν μπορούσατε να το κάνετε αυτό, θα με στηρίζετε ακόμα πιο πολύ ώστε να μπορώ να συνεχίσω αυτά τα vlogs και να τα κάνω όσο καλύτερα γίνεται για εσάς. Μόνο για εσάς. Οπότε, παιδιά, αυτά ήταν για το σημερινό βίντεο. Σας ευχαριστώ που το είδατε. Κάντε like, subscribe, comment, share κτλ. Αυτά που είπαμε πριν. Και σας ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο και τα λέμε στο αυριανό βίντεο.